να ξεκινήσετε. Έρχομαι. Όπου ήρεμε για να μην το Μας έλειψες. Εννοείται. Ξέρω ότι το αστείο μου ήταν πάρα πολύ καλό πριν και τώρα ήρθα με ένα ακόμα καλύτερο γιατί ξέρω ότι πριν δεν γελάσατε και ξέρω ποιο ήταν το πρόβλημα. Ναι. Να σου πω ποιο ήταν το πρόβλημα. Ήταν ότι ήταν πάρα πολύ μικρό. Οπότε αυτή τη φορά ήρθα για κάτι καλύτερο και μεγαλύτερο εννοείται. Θα τραγουδήσεις. Όχι, προφανώς και όχι, δεν ξέρω να τραγουδάω. Ωραία. Σε ακούμε όλοι. Πρέπει να ετοιμαστώ πρώτα και να κάνω αυτό που πρέπει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το ανέκδοτο που λέγεται ο Μπαμ και ο Μπουμ. Ναι. Ο Μπαμ είναι ένας κακοποιός Ναι. και ο Μπουμ είναι ένας ερήφης. Ναι. Και πάει μια μέρα ο Μπουμ και κλέβει μια τράπεζα. Και το ανακαλύπτει αυτό ο Μπαμ και αρχίζει και τον κυνηγάει. Και λοιπόν έτσι όπως τον κυνηγάει ο Μπαμ τον Μπουμ, τρέχει, κρύβεται σε μια σπηλιά και παίρνει πίσω από ένα βράχο κάλυμα και αρχίζουν και πυροβολούν τον Μπαμ με τον Μπουμ. Μπαμ, Μπουμ. Και λέει ο Μπαμ στον Μπουμ, παραδίνεσαι Μπουμ, παραδίνεσαι. Όχι, δεν παραδίνομαι. Και ξεκινάει πιάνει το άλογο και τρέχει. Και πιάνει και το άλογο ο Σερίφης και από πίσω του τρέχει ο Μπαμ, τρέχει και ο Μπουμ. Τρέχουν. Και κάνουν σε μια όαση στην έρημο. Και πηγαίνει ο Μπαμ πίσω από έναν κάκτο, πηγαίνει και ο Μπουμ πίσω από έναν κάκτο και ξεκινάνε. Και παράδεινεσαι. Όχι. Και Μπαμ και Μπουμ και πιάνει γρήγορα τα πόδια του ο Μπαμ και αρχίζει και τρέχει και μετά βρίσκει μια μηχανή. Πήρε τη μηχανή. Ναι, και μετά ο Μπουμ αρχίζει τρέχει και βρίσκει και αυτό μια μηχανή. Και τον πήραν πίσω. Τρέχουνε και φτάνουν στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο, ο Μπαμ και ο Μπουμ. Ναι, και εκεί που είναι στην Αίγυπτο κρύβεται από μια πυραμίδα πίσω Μπαμ. Πάει και ο Μπουμ και κρύβεται πίσω από μια πυραμίδα και ξεκινάνε. Παραδίνεσαι, όχι. Και Μπαμ και Μπουμ και Μπαμ και Μπουμ. Δεν μπορείς να το φανταστείς. Βρήκε αμάξι ο Μπαμ. Ναι, και βρήκε και ο Μπουμ αμάξι. Και αρχίζει από πίσω. Τρέχουν. Και φτάνουνε κοντά στον ποταμό της Αιγύπτου. Στον ποταμό της Αιγύπτου. Ναι, και κρύβεται ο ένας. Ναι, πώς δεν έχει, κρύβεται ο ένας στη μία πλευρά, κρύβεται και ο Μπουμ στην άλλη πλευρά και ξεκινάνε. Παραδίνεσαι, όχι. Μπαμ και Μπουμ και μετά δεν διανοείσαι τι έγινε. Τι έγινε, τον έφαγε και τους σκότωσε. Όχι, ήταν ο Μπαμ δίπλα σε έναν γκρεμό και σε ένα λεξίπτωτο. Ακριβώς, και έκανε το μπουμ, γιατί δεν φοβάται ο και αρχίζουν και τρέχουν πίσω με τα λεξίπτωτα. Κάνουν μανούβρες να προσπαθούν να ξεφύγουν από τον αέρα και ξαφνικά το βάζει στη γωνία. Ο Μπαμ τον Μπουμ. Τον έπιασε εκεί, του βάζει χειροπέδες. Και λέει παραδίνεσαι, εννοείται πως όχι. Και ξεκινάνε πάλι. Μπαμ. Και μετά σκάβει μια τρύπα γρήγορα και αρχίζει και τρέχει ο Μπαμ. Και από πίσω Μπουμ και πού φτάνουνε. Στον πύργο του Άιφελ στο Παρίσι. Στον πύργο του Άιφελ. Ακριβώς. Δεν μπορούσε να πάει πιο ψηλά ο Μπαμ και από πίσω ήταν ο Μπουμ. Και τι του λέει. Λύνεσαι. Όχι, του είπε, έτσι. Ξεκινάνε Μπαμ. Τώρα σίγουρα κέρδισε. Ούτε καν. Ήξερε ποιες τέχνες ο Μπαμ και έβγαινε στον έργα. Κούρασε. Πόση ώρα θα λες το ίδιο πράγμα. Μαζέψτε το, παραγωγή. Τεχνικά προβλήματα. Συμβαίνουν αυτά, έχεις καλύτερες εκπομπές. Ναι. Ελπίζω οι επόμενες να είναι καλύτερες και να με κάνει όντως να γελάς. Αυτός με έκανε να κοιμηθώ, κουράστηκα. Για να δούμε λοιπόν, για να δούμε τι έχει ετοιμάσει και ο επόμενος. Για να δω. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθες πάντες, τι θα μας δείξεις, ποιο είναι το αστείο σου. Το αστείο μου. Λοιπόν, όπως είδα, το προηγούμενο μου αστείο δεν εκτιμήθηκε αρκετά. Οπότε αυτή τη φορά αποφάσισα να το δείξω λίγο καλύτερα. Οπότε έφτιαξα ένα σκηνικό για το αστείο μου. Ένα
δυνατό. Α, χρησιμοποιήσει. Μπράβο, μπράβο, πολύ καλά αυτό. Ναι, Μετράει, ναι. μετράει. Αλλά πέρα από αυτό, δεν θα είμαι μόνος μου σε αυτό το αστείο. Δεν Θα είσαι θέλω μόνος. ηθοποιούς. Ηθοποιούς. Α, η παραγωγή πληρώνει φυσικά. Φυσικά, ποιους κάλεσες, το Brad Το Pitt. Μέγα Κοάλα και το Μέγα Νίτσα. Άρα εσείς, να ξεκινήσει το αστείο. Για να δούμε λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, τα φώτα, ωραία, ο λαιμός μου και πάμε. Ωραία. Ήταν μια φορά και ένα καιρό στην άγρια θάλασσα κάτι πειρατές. Ναι. Οι οποίοι γλεντούσανε με τη χαρά τους και πάρε, γλεντούσαμε λέω, γλεντούσαμε. Ρούμι, άρασες. Αφού γλεντούσαν αυτοί οι καλοί πειρατές, γλεντάς εκεί πάνω, γλεντάς. Μπράβο, μπράβο. Αφού γλεντούσαν εκεί ήταν όλοι μες στο ρούμι, Ναι. αρχίζει ο αυτός ο πάνω Ποιος αρχίζει Πάνω? και Α. που είχε ένα πρόβλημα και δεν μπορούσε να μιλήσει καλά. Α. Και άρχισε και φώναζε. Τι φώναζε? Κα, κα, Κα. Κα. Κακά. Κα. Κα φώναζε και ως που φώναζε κα, τότε οι πειρατές Ναι. να πει καράβι, καταλάβανε Καράβι. ότι έρχεται ένα τεράστιο καράβι πάνω τους και να τους βυθίσει. Όχι, τι θα γίνει? τι θα κάνουμε, Έρχεται καράβι, καράβι. όχι, τι θα κάνουμε, τι θα κάνουμε, Όχι, σκάσαμε. θα σου ποντρίσουνε, Παιδιά, παιδιά, τι έγινε τώρα. Και τότε βούλιαξε το καράβι και όλη η παρέα των πειρατών. Αλλά ύστερα από πολλά χρόνια ξαναεπιστρέψαν. Σαν να μην έγινε τίποτα. Ξαναεπιστρέψανε. Και το καράβι ξαναχτίστηκε. Σαν να μην έγινε τίποτα. Οπότε την επόμενη φορά που ήταν πάνω στη θάλασσα, αφού ήταν σε μια σταθερή πορεία Ναι. και σαν να είχαν ξεχαστεί όλα, τότε ξαφνικά πάλι ξεκίνησε ο τύπος από πάνω ναύτης να κάνει κα, κα, Κακά, το είπα πριν. κα. Και τότε όλοι καταλάβαν ότι έρχεται ένα τεράστιο καράβι. Καράβι. Όλοι όμως. Πάλι. Όλοι. Το Σίγουρα, καταλάβαν. έρχεται καράβι όπως έλεγε. Αφού λέει κα. Οπότε τι κάνανε. Τι Πρέπει κάνανε. να σωθούμε, ας πάει να χαθεί το καράβι, εμείς θα σωθούμε. Πηδήξτε. Λένε να πηδήξουν στη θάλασσα για να σωθούν από το Και- καράβι. και- Αλλά όταν πηδήξανε, τι συνέβη. Τι συνέβη. Τι συνέβη. Τι συνέβη. Δες το και μόνο σου τι συνέβη. Τι γίνεται. Καρχαρίες. Τάχτηκε αυτός από πάνω και είπε κα, κα, κα. Καρχαρίες, καρχαρίες. Εσείς ρε παιδιά, καθαρίες, σας το είπα τόσες φορές. Και μετά τι Έφαγαν όλους τους πειρατές.